Φίλοι και φίλες, γεια σας και από εδώ. Καλώς ήρθατε στην σειρά των εκπαιδευτικών βίντεο για το πρόγραμμα Deco Check. Είμαι ο Σπύρος Κόλλας, εκπαιδευτής τεχνικών καταδύσεων, σπηλαιοκαταδύσεων και rebreather και βοηθάω δίτες αναψυχής, τεχνικούς δίτες, dive masters και εκπαιδευτές να πετύχουν τους καταδυτικούς και επαγγελματικούς τους στόχους ώστε να γίνουν ακόμα καλύτεροι δίτες, επαγγελματίες, μέντορες και φίλοι. Σε αυτό το πρώτο βίντεο θα σας δείξω το πρόγραμμα, θα κάνουμε μια πρώτη γνωριμία με το λογισμικό αποσυμπίεσης Deco Check, θα δούμε τα μενού και θα ορίσουμε μαζί τις ρυθμίσεις έτσι ώστε να το προετοιμάσουμε για το επόμενο βίντεο και μαζί παρέα να πάμε βήμα-βήμα στον προγραμματισμό και σχεδιασμό καταδύσεων. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από την επάνω λωρίδα, από την επάνω φάσα, εδώ που βλέπουμε τα κουμπάκια File, Edit, Ascend και Help. Ξεκινώντας από το File, κάνοντας κλικ έχουμε το Drop Menu, όπου εκεί εμφανίζονται με τη σειρά τα κουμπάκια New Dive. Πατώντας το θα μας ανοίξει αυτό το παράθυρο που στην ουσία είναι ένας από τους δύο τρόπους που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να στήσουμε, όπως λέμε, μια κατάδυση. Ακριβώς από κάτω έχουμε το Open Dive, όπου πατώντας το θα μας ανοίξει ο φάκελος, το αρχείο του προγράμματος, που by default υπάρχουν ήδη κάποιες καταδύσεις περασμένες μέσα του Mark Elliott και μάλιστα υπάρχει και αυτή των 313 μέτρων. Υπενθυμίζω σε αυτό το σημείο ότι αν δεν έχετε ολοκληρώσει την εκπαίδευση στις τεχνικές καταδύσεις και στις καταδύσεις με μεικτά αέρια, δεν συστήνεται για κανένα λόγο να προσπαθήσετε να πραγματοποιήσετε αυτές τις καταδύσεις. Αμέσως πιο κάτω έχουμε δύο τρόπους με τους οποίους μπορούμε να σώσουμε τις καταδύσεις που έχουμε δημιουργήσει, έτσι, και να μπορέσουμε να τις κρατήσουμε στο αρχείο μας. Ακριβώς από κάτω έχουμε το κουμπάκι Recent, όπου ανοίγει ένα υπομενού και εδώ φαίνονται οι τελευταίες καταδύσεις που ανοίξαμε από το αρχείο του προγράμματος και φυσικά στο τέλος το κουμπάκι Exit για να βγούμε να εγκαταλείψουμε το πρόγραμμα. Δίπλα ακριβώς έχουμε το Edit, όπου τα μόνα πράγματα που υπάρχουν εκεί είναι το Undo και το Redo, έτσι, για να κάνουμε κίνηση προς τα πίσω ή κίνηση προς τα εμπρός, έτσι να πάμε στην προηγούμενη οθόνη, να επιστρέψουμε στην τελευταία που ήμασταν. Ακριβώς πιο δίπλα έχουμε το Ascend, ανάδυση, όπου σε αυτό το drop menu έχουμε πρώτα το κουμπάκι Create, όπου αν το πατήσω θα δείτε ότι θα μου δώσει την ανάδυση για το προφίλ που του είχα ορίσει, δηλαδή στο συγκεκριμένο παράδειγμα ήταν κατάδυση στα 40 μέτρα και να φύγω από το μέγιστο βάθος στο 20 λεπτό και για αυτό το βάθος και αυτό το χρόνο παραμονής μου έδωσε την ανάδυση. Αυτό λοιπόν μπορώ να το κάνω είτε πατώντας αυτό το κουμπάκι είτε από το πληκτρολόγιό μου πιέζοντας το Ctrl Α. Track back, με αυτήν την επιλογή πηγαίνουμε στην προηγούμενη οθόνη, στην προηγούμενη επιλογή, και το Show Range είναι κάτι το οποίο για την ώρα τουλάχιστον δεν θα μας φανεί χρήσιμο και θα έχουμε τη δυνατότητα να το εξηγήσουμε σε επόμενο βίντεο που θα δείξουμε πιο προχωρημένες καταδύσεις. Πηγαίνοντας στο Help, πρώτο θα δούμε το About, πιέζοντας το θα δούμε τους δημιουργούς του προγράμματος. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι ο Ben Douglas και ο Mark Elliott. Ο Ben Douglas είναι ο προγραμματιστής και ο Mark Elliott είναι ο εμπνευστής του προγράμματος. Ακριβώς από κάτω έχουμε το Contents, πιέζοντας το θα μας οδηγήσει σε μια knowledge base που θα βρούμε πρόσθετες πληροφορίες, οδηγίες και πραγματάκια που αφορούν στο πρόγραμμα στα αγγλικά. Οπότε για όσους δεν είστε εξοικειωμένοι με τα αγγλικά, αυτό το βίντεο θα είναι ιδιαίτερα χρήσιμο για εσάς. Και τελευταίο κάτω-κάτω έχουμε το Register, μερικά χρήσιμα πραγματάκια για την εγγραφή σας στο πρόγραμμα. Με το που το κατεβάσετε στον υπολογιστή σας θα έρθει με έναν μοναδικό registration code, είναι αυτός εδώ που βλέπετε που υπάρχει by default. Για να ανοίξει το πρόγραμμα και για να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για καταδύσεις βαθύτερες των 40 μέτρων, θα πρέπει να αγοράσετε τους κωδικούς, να το ξεκλειδώσετε δηλαδή, και για αυτό το σκοπό θα χρειαστείτε τα registration keys. Για να αποκτήσετε registration key θα πρέπει μέσα από το site του προγράμματος, σας έχω ακριβώς από κάτω τα link για να τα κάνετε download τόσο σε Windows όσο και σε Mac. Από το site λοιπόν του προγράμματος θα πρέπει να κάνετε μία συναλλαγή μέσω πιστωτικής κάρτας. Το κόστος είναι, αν θυμάμαι καλά, 50 ή 60 ευρώ. Με αυτά τα χρήματα αγοράζετε
4 διαφορετικούς κωδικούς, 4 διαφορετικά registration keys, τα οποία μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε είτε εγκαθιστώντας το πρόγραμμα σε 4 διαφορετικούς υπολογιστές, είτε να τα έχετε σαν backup για την περίπτωση που χρειαστεί να κάνετε παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα ίσως με τον υπολογιστή σας και χρειαστεί να επανεγκαταστήσετε το πρόγραμμα. Έτσι, σε κάθε περίπτωση, για την κάθε διαφορετική εγκατάσταση του προγράμματος, χρειάζεται για να σας αποσταλεί το registration key να στείλετε σε αυτό το email που βλέπετε εδώ κάτω, στο key@decocheck.com, αυτόν εδώ τον registration code. Αφού στείλετε με email λοιπόν το registration code και αφού έχετε κάνει την διατραπεζική συναλλαγή μέσω πιστωτικής κάρτας, θα σας αποστείλουν το registration key, το πρώτο registration key, το οποίο χρειάζεται να το κάνετε copy and paste σε αυτό εδώ το πεδίο. Προαιρετικά μπορείτε να βάλετε το ονοματεπώνυμό σας ακριβώς από κάτω, έτσι, και αμέσως μετά, απαντώντας το OK, θα ξεκλειδώσει ουσιαστικά το πρόγραμμα για να μπορείτε να στήσετε καταδύσεις βαθύτερες από τα 40 μέτρα. Στην προκειμένη περίπτωση, εφόσον δεν του καταχώρησα registration key, μου λέει ότι η εγγραφή μου ήταν ανεπιτυχής. Έτσι, ούτως ή άλλως, αυτή η σειρά των εκπαιδευτικών βίντεο έχει σκοπό και στόχο να σας εισάγει στο πρόγραμμα, να σας δείξει τις βασικές λειτουργίες και να κάνουμε μερικά παραδειγματάκια για καταδύσεις μέχρι τα 40 μέτρα, που καλύπτουν δηλαδή ανάγκες πιστοποιημένων διτών μέχρι το επίπεδο του TEC 40. Περνώντας από κάτω, στην από κάτω λωρίδα, στην γαλάζια αυτή φάσα, θα δούμε με τη σειρά το πρώτο κουμπάκι, ουσιαστικά είναι το γράφημα αυτό εδώ που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Το δεύτερο κουμπάκι είναι ένας συγκεντρωτικός πίνακας, ο οποίος περιλαμβάνει τον χρόνο, το χρόνο στάσης, το βάθος, την οροφή, το αναπνεύσιμο αέριο, την μερική πίεση του αερίου, το END, το αντίστοιχο ναρκωτικό βάθος, risk για την περίπτωση νόσου, μερικής πίεσης ή σοβαρικής αντιδιάχυσης, τα OTUs ανά βάθος και χρόνο παραμονής στο κάθε βάθος, τα CNS αντίστοιχα, και φυσικά την απόλυτη πίεση στο κάθε βάθος. Το επόμενο κουμπάκι αυτό εδώ με τις μπουκαλίτσες μας ανοίγει αυτό το παράθυρο, όπου εδώ θα βρούμε 3 στήλες. Στην πρώτη αριστερή στήλη θα βρω προπαρασκευασμένα μείγματα Nitrox και Trimix, τα πιο δημοφιλή θεωρητικά. Στην μεσαία στήλη μπορώ, είτε επιλέγοντας από την αριστερή από τα προπαρασκευασμένα, να τα βάλω στην μηχανή παρασκευής, τέλος πάντων, ας την πούμε έτσι, όπου εδώ μπορώ να παίξω, είτε να ανεβάσω το ποσοστό του οξυγόνου είτε του ηλίου, εντάξει, και βλέπετε ότι αν τροποποιήσω το προπαρασκευασμένο θα μου το ονομάσει new, ότι είναι καινούριο αέριο, δηλαδή είναι ένα αέριο το οποίο δεν υπάρχει μέσα στη λίστα, εντάξει. Και φυσικά στην δεξιά στήλη προσθέτω ουσιαστικά τα αέρια που θέλω, που πρόκειται να χρησιμοποιήσω στην κατάδυση που προγραμματίζω. Για το συγκεκριμένο παράδειγμα θα ψάξω να βρω από τα προπαρασκευασμένα ένα Nitrox 32. Βλέπετε ότι μου το έφερε μέσα στην μεσαία στήλη, και πατώντας το κουμπί Add θα μου το προσθέσει στη δεξιά στήλη στα Used Gases, εδώ δηλαδή που έχω συγκεντρώσει τα αέρια που που θέλω να χρησιμοποιήσω για την κατάδυση που ετοιμάζω. Okay. Πάμε στο επόμενο κουμπάκι. Εδώ πλέον έχω το προφίλ της κατάδυσης, έχω τον πίνακα, εντάξει, χωρίς να χρειάζεται να κάθεστε να τον γράφετε στο χέρι. Υπάρχει έτοιμη αυτή η οθόνη, αυτή η σελίδα, όπου βλέπετε εδώ κάτω υπάρχει και η δυνατότητα, εφόσον υπάρχει συνδεδεμένος εκτυπωτής στον υπολογιστή σας, να το εκτυπώσετε απευθείας. Στον πίνακα αυτό μπορούμε να δούμε τις εξής πληροφορίες. Πρώτα απ' όλα το βάθος στην αριστερή στήλη, έτσι, είτε το μέγιστο βάθος είτε τις στάσεις αποσυμπίεσης κατά την φάση της ανόδου. Έτσι, μια διαφορετικότητα που έχει το πρόγραμμα είναι ότι μου δίνει το χρόνο άφιξης στο κάθε βάθος. Για παράδειγμα, εδώ μου λέει ότι στα 40 μέτρα θα φτάσω στο 4ο λεπτό. Το χρόνο στάσης, όπου για το ίδιο βάθος μου λέει ότι θα καθίσω 16 λεπτά. Βασικά αυτό είναι αυτό που του όρισα εγώ του προγράμματος, έτσι, που του είπα ότι θέλω να κάνω κατάδυση στα 40 μέτρα και ο συνολικός χρόνος κατάδυσης να είναι 20 λεπτά. Άρα βλέπετε ότι έχει υπολογίσει 4 λεπτά για την κάθοδο και 16 λεπτά καθαρής παραμονής στο μέγιστο βάθος.
και στο 20 λεπτό θα πρέπει να φύγω από το μέγιστο βάθος. Έτσι, άρα έχω arrive, stop και leave και ακριβώς πιο δίπλα έχω το αναπνεύσιμο αέριο που χρησιμοποιώ στο κάθε βάθος. Πηγαίνοντας λίγο πιο δίπλα έρχομαι στην οθόνη που μπορώ να κάνω μίξεις αερίων. Αυτό το οποίο υπάρχει διαθέσιμο είναι το you have και το you want. Αυτό λοιπόν που ισχύει για το you have είναι, για παράδειγμα, αν έχω πραγματοποιήσει μία κατάδυση, έχω καταναλώσει το αέριο από τη φιάλη μου που ας πούμε ότι είχα μέσα Nitrox 32 και μετά την κατάδυση μου έμειναν 40-50 μπαρ. Θα έρθω λοιπόν και θα πω ότι αυτή τη στιγμή στη φιάλη μου έχω Nitrox 32 παίζοντας με τα βελάκια. Nitrox 32 λοιπόν, η φιάλη μου ήταν 15 λίτρων. Έτσι, και η πίεση που υπάρχει στη φιάλη μου αυτή τη στιγμή είναι, θα το βάλουμε 40 μπαρ. Τα νούμερα μέσα στα κουτάκια μπορώ να τα αλλάξω είτε χρησιμοποιώντας τα βελάκια είτε γράφοντας τα με το πληκτρολόγιό μου, από το πληκτρολόγιό μου. Ωραία. Δίπλα ακριβώς λοιπόν θα του ορίσω ποιο είναι το καινούριο αέριο που χρειάζομαι. Για το παράδειγμα μας θα είναι ένα Nitrox 32 και πάλι και την φιάλη μου την θέλω γεμισμένη στα 220 μπαρ. Και για να γίνει αυτό το πρόγραμμα μου λέει ότι θα πρέπει να προσθέσεις 23 μπαρ οξυγόνου μέχρι το ψηφιακό σου μανόμετρο να δείξει 63 μπαρ και από εκεί και πέρα να προσθέσεις 157 μπαρ αέρα μέχρι τα 220 μπαρ που γεμίζει η φιάλη σου. Από κάτω έχει και ένα σχετικό κόστος του αερίου, μην του δίνετε ιδιαίτερη σημασία γιατί ούτως ή άλλως ακόμα δεν έχουμε περάσει στις ρυθμίσεις του προγράμματος που θα περάσουμε αμέσως τώρα. Εδώ λοιπόν αυτό το μαύρο κουτάκι το τελευταίο με το κλειδί είναι οι ρυθμίσεις του προγράμματος. Αρκετά σημαντικό πεδίο και βασικά είναι το πρώτο πράγμα στο οποίο πρέπει να έρθετε με το που εγκαταστήσετε το πρόγραμμά σας. Πάμε λοιπόν να δούμε τις επιλογές των ρυθμίσεων, ξεκινώντας από τις γενικές ρυθμίσεις. Έχουμε πάνω στην αρχή πρώτο τα units, τις μονάδες. Έχω να επιλέξω ανάμεσα σε metric και imperial, μιας και είμαστε στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Επιλέγουμε metric. Gas units, έχω να επιλέξω ανάμεσα σε λίτρα και σε bar. Συστήνεται να το βάλετε, να το αφήσετε, να το έχετε σε λίτρα, γιατί ούτως ή άλλως αμέσως μετά την ολοκλήρωση του προγραμματισμού της κατάδυσης θα πρέπει να κάνουμε τον υπολογισμό των αερίων, να υπολογίσουμε τις ρεζέρβες μας, έτσι. Οπότε έχοντας το στα λίτρα θα κερδίσουμε το πλεονέκτημα του να μην χρειάζεται να κάνουμε μία ή αρκετές επιπλέον πράξεις μετατροπών από μπαρ σε λίτρα για το κάθε διαφορετικό βάθος ή για το κάθε διαφορετικό αέριο. Currency από κάτω, προαιρετικά από τη στιγμή που θέλετε να ενεργοποιήσετε εδώ το κόστος για το αέριο, το πόσο δηλαδή θα σας κοστίζει το αέριο, είτε στην περίπτωση που τα φτιάχνετε μόνοι σας, είτε αγοράζετε από το καταδυτικό σας κέντρο. Εντάξει, αν έχετε στο περίπου τις τιμές που αγοράζετε, θα μπορείτε να καθορίσετε στο περίπου, το ξαναλέω, το κόστος των αερίων σας. Οπότε σε αυτή την περίπτωση βάζουμε euro. Σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό, δώστε ιδιαίτερη προσοχή στο average gas use. Λίτρα ανά λεπτό είναι ο μέσος όρος κατανάλωσης. By default έρχεται ρυθμισμένο στα 20 λίτρα ανά λεπτό. Ο λόγος δεν είναι καθόλου τυχαίος. Πρόσφατες μελέτες έχουν δείξει ότι ένας καλά εκπαιδευμένος δίτης στο μέγιστο βάθος και με την προϋπόθεση ότι όλα πάνε καλά υποβρυχίως, έτσι δεν βρίσκεται σε κατάσταση στρες ή δεν αντιμετωπίζει, δεν λύνει κάποιο πρόβλημα υποβρυχίως, η κατανάλωσή του είναι 20 λίτρα το λεπτό, μέσος όρος, ξαναλέω έτσι, 20 λίτρα το λεπτό. Στην περίπτωση της αποσυμπίεσης γίνεται 15 λίτρα το λεπτό, μιας και έχουμε μικρότερη πίεση, μικρότερο βάθος, καθόλου παραγωγή ενέργειας, μιας και πρέπει να διατηρήσουμε την ηρεμία μας κατά τη φάση της αποσυμπίεσης για την ποιοτικότερη αποβολή αδρανούς αερίου. Και σε κατάσταση στρες η κατανάλωση αυξάνεται στα 30 λίτρα ανά λεπτό. Άρα λοιπόν ή το αφήνετε default ή το πάτε μέχρι τα 21-22 ας πούμε. Βασικά θα ήταν πάρα πολύ καλή ιδέα αν θυμάστε τον τύπο από το Advanced Open Water με τον οποίο καθορίζουμε, βρίσκουμε τον ρυθμό κατανάλωσής μας, να κάνετε μια κατάδυση βάσει του τύπου να βρείτε
τον ρυθμό κατανάλωσης που έχετε αυτή τη στιγμή και να καθορίσετε τον αριθμό εδώ στις γενικές ρυθμίσεις σύμφωνα με το αποτέλεσμα που βρήκατε από τη μέτρηση που κάνατε. Σε κάθε περίπτωση αυτό το νούμερο θα παρατηρήσετε ότι δεν ξεπερνάει τα 20 λίτρα ανά λεπτό. Okay. Πάμε λίγο πιο δίπλα στα warnings. Ελάχιστη μερική πίεση του οξυγόνου 0,16 bar και μέγιστη μερική πίεση τα 1,6 bar, όπως ακριβώς τα διδασκόμαστε στο Basic Nitrox, στο βασικό Nitrox, είτε της Paddy είτε οποιοδήποτε οργανισμού. Ακριβώς από κάτω έχουμε το Maximum END, το μέγιστο αντίστοιχο ναρκωτικό βάθος, όπου by default έρχεται στα 40 μέτρα. Ο λόγος είναι γιατί ούτως ή άλλως μέχρι και αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπάρχουν προγράμματα εκεί έξω όπου επιτρέπονται εντός εισαγωγικών οι καταδύσεις μέχρι τα 40 μέτρα με αέρα. Παράδειγμα είναι η ειδικότητα της βαθιάς κατάδυσης της Paddy. Έτσι. Παρόλα αυτά, όλοι οι σύγχρονοι δίτες ανά τον κόσμο προγραμματίζουν, σχεδιάζουν καταδύσεις με END όχι μεγαλύτερο των 30 μέτρων. Αυτό σημαίνει ότι αν θελήσουμε να κάνουμε κατάδυση βαθύτερη των 30 μέτρων, εκεί το πρόγραμμα θα μας προτείνει να χρησιμοποιήσουμε μείγματα Trimix. Μπορώ λοιπόν να καθορίσω το END παίζοντας πάλι με τα βελάκια. Βλέπετε ότι με τα βελάκια θα με αφήσει να το πάω μέχρι τα 31 μέτρα. Μπορώ όμως με τη χρήση του πληκτρολογίου μου να του γράψω 30 ή όποιο άλλο νούμερο θέλω. Εντάξει, για καταδύσεις μέχρι τα 40-50 μέτρα έχετε να επιλέξετε ανάμεσα σε αυτά τα δύο END. Δική μου προσωπική πρόταση και σύσταση είναι να εξοικειωθείτε με τη χρήση του Trimix για καταδύσεις βαθύτερες των 30 μέτρων. Έτσι, θέλω να πιστεύω πως σε επόμενα βίντεο θα έχουμε τη δυνατότητα να πούμε περισσότερα έτσι και να αναπτύξουμε το θέμα αυτό, μιας και υπάρχει αρκετή παραπληροφόρηση και παραφιλολογία γύρω από το θέμα των μειγμάτων. Okay, το γυρίζω λοιπόν αυτό εδώ στα 40 μέτρα. Πάμε λοιπόν πιο δίπλα στο γράφημα. Εδώ σε αυτήν την περίπτωση το CCR το προσπερνάω, γιατί ούτως ή άλλως τα παραδείγματα που αυτά για τα οποία θα σας μιλήσω σε αυτά τα βίντεο δεν θα έχουν να κάνουν με συσκευές κλειστού κυκλώματος, με προγραμματισμό καταδύσεων με συσκευές κλειστού κυκλώματος. Οπότε περνώντας το γράφημα βλέπω πρώτο το View Gas Changes. Βλέπετε ότι είναι κλικαρισμένα όλα. Αυτή τη στιγμή βλέπετε με όλα κλικαρισμένα ποια είναι αυτά που φαίνονται στο γράφημα. Γυρνώντας βλέπετε ότι αν το ξεκλικάρω εξαφανίζεται, μάλλον όχι, δώστε μισό λεπτό, θα βάλω άλλο ένα αέριο εδώ. Θα βάλω λοιπόν Nitrox 32 για να μπορέσω να σας δείξω την χρήση του προγράμματος. Αέρας, Nitrox 32 λοιπόν, το προσθέτω. Ok, γυρίζω στο γράφημα. Ωραία, εδώ λοιπόν είμαι με αέρα και από εδώ θα του ζητήσω ανάδυση με Nitrox 32. Μην δώσετε και πολύ σημασία στις τελευταίες αυτές ενέργειες που έκανα, είναι απλά για να μπορέσω να σας δείξω το πώς λειτουργούν εδώ οι ενδείξεις επάνω στο γράφημα. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή, ενώ δεν το έχω τικαρισμένο, το View Gas Changes, στις τελείες εδώ πάνω δεν μου δίνει καμία ένδειξη, ενώ αν το κλικάρω θα μου εμφανίσει αυτή την φιάλη με το αναπνεύσιμο αέριο που μου συστήνει το πρόγραμμα να αρχίσω να αναπνέω για να πραγματοποιήσω την ανάδυση. Grid lines είναι το πλέγμα. Βλέπετε ότι μόλις το ξεκλικάρισα εξαφανίστηκε το πλέγμα. Χρήσιμο είναι να υπάρχει το πλέγμα, βοηθάει για τις λεπτομέρειες του σχεδιασμού της κατάδυσης, οπότε το αφήνω κλικαρισμένο. Βλέπετε εμφανίστηκε ξανά. View ceiling. Αν το ξεκλικάρω θα δείτε ότι έχει εξαφανιστεί μια κόκκινη γραμμή από εδώ, ενώ μόλις το ξανακλικάρω, μόλις το ενεργοποιήσω δηλαδή, θα μου εμφανίσει την κόκκινη αυτή γραμμή όπου είναι η οροφή. Ceiling σημαίνει ότι είναι το βάθος όπου δεν πρέπει να ξεπεράσω κατά τη φάση της ανόδου, γιατί αν το ξεπεράσω διακινδυνεύω να πάθω νόσο. Άρα λοιπόν το έχω κλικαρισμένο, μιας και είναι ιδιαίτερα χρήσιμη πληροφορία και πρέπει να υπάρχει επάνω στο γράφημα. View END, το επόμενο
κουτάκι που έχω κλικαρισμένο, βλέπετε ότι τώρα σε αυτή την περίπτωση, μόλις το ξεκλικάρισα, εξαφανίστηκε η μπλε γραμμή. Οπότε, μιας και πρόκειται για αντίστοιχο βάθος νάρκωσης, το θέλω και αυτό να είναι εμφανές στο γράφημά μου. Βλέπετε, ξαναεμφανίστηκε η μπλε γραμμούλα. Και το drag bottom για καταδύσεις μέχρι τα 40 μέτρα δεν έχει ιδιαίτερη σημασία αυτή τη στιγμή. Θα έχουμε τη δυνατότητα, όπως είπα και προηγουμένως, σε επόμενο βίντεο να μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες με κάποιες έτσι ιδιαίτερες λειτουργίες και χρήση του προγράμματος. Δίπλα ακριβώς έχουμε το Ascent. Switch point stops, ναι, ενεργοποιημένο για να μου δίνει τις στιγμές της φάσης εναλλαγής αερίων. Last stop, συστήνεται να βάλετε τη ρύθμιση στα 6 μέτρα καθαρά για την περίπτωση που κατά τη διάρκεια μιας κατάδυσης αλλάξουν οι καιρικές συνθήκες στην επιφάνεια και για παράδειγμα αν υπάρχει έντονο swell δεν θα μπορείτε να πραγματοποιήσετε την στάση των τριών, θα πρέπει να την κάνετε σε μεγαλύτερο βάθος, οπότε δεν είναι κακή ιδέα να αφήσετε τη ρύθμιση στα 6 και έτσι αν προς το τελείωμα της κατάδυσης τα πράγματα είναι καλά, οι καιρικές συνθήκες είναι καλές, η κατάσταση του νερού είναι καλή, να ολοκληρώσετε να κάνετε την τελευταία σας στάση στα 3 μέτρα. Calculate bailouts ακριβώς από κάτω για την περίπτωση που προγραμματίζω κατάδυση με rebreather. Calculate ranges είναι άμεσα συνδεδεμένο με τα bailouts που αναφέραμε μόλις πριν από λίγο. Και σπουδαίο, πολύ σημαντικό, πάμε στον συντηρητισμό. Το πρόγραμμα by default έχει ήδη αρκετό συντηρητισμό, πράγμα που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να κάνετε κάτι εσείς για να το κάνετε ακόμα πιο συντηρητικό. Στην περίπτωση που πειράξετε αυτή την μπάρα και προσπαθήσετε να κάνετε το πρόγραμμα πιο συντηρητικό, το μόνο που θα καταφέρετε είναι να αυξήσετε τις πιθανότητες να πάθετε νόσο. Για να γίνω πιο συγκεκριμένος, βλέπετε ότι ενώ αυτή τη στιγμή στο γράφημα η εικόνα είναι αυτή και με δεδομένο ότι η μπάρα του συντηρητισμού βρίσκεται τέρμα αριστερά, αν την μετακινήσω μερικά κλικ δεξιά, θα παρατηρήσετε ότι έχει κατέβει η οροφή, έχω βάλει πρόσθετο συντηρητισμό και αυτό σημαίνει ότι θα αρχίσουν να μου αναβοσβήνουν τα κόκκινα αυτά εδώ, οι κόκκινες αυτές τελίτσες, που σημαίνει ότι διακινδυνεύω να πάθω νόσο. Άρα λοιπόν τον συντηρητισμό δεν τον πειράζω παρά μόνο αν έχω απόλυτα καλή γνώση της θεωρίας της αποσυμπίεσης, των gradient factors και άλλων στοιχείων που χρειάζεται να λάβω υπόψη μου όταν προσθέτω συντηρητισμό. Βλέπετε ότι επανέφερα την μπάρα στην αριστερή πλευρά και τα κουτάκια, τα τετράγωνα κουτάκια, οι πράσινες τελίτσες έχουν επανέλθει στην φυσιολογική τους, στην αρχική τους κατάσταση. Ωραία. Από κάτω το gas blender είναι αυτό που έλεγα νωρίτερα, ότι αν έχετε γνώση, άποψη ως προς τα κόστη των εναερίων, είτε που προμηθεύεστε από το καταδυτικό σας κέντρο, είτε αν τα προμηθεύεστε και τα παρασκευάζετε μόνοι σας, μπορείτε να ορίσετε τις τιμές και να έχετε στο περίπου το κόστος των αερίων που πρόκειται να χρησιμοποιήσετε για την κατάδυση. Okay. Πηγαίνοντας τώρα στο γράφημα, πάμε να δούμε την πράσινη αυτή εδώ λωρίδα, όπου τέρμα αριστερά βλέπουμε χρόνο και λεπτά. Εκεί εμφανίζονται τα δεδομένα του χρόνου ανά φάση της κατάδυσης. Μέγιστο βάθος, βλέπετε, κλικάρισα εδώ την πράσινη τελεία στο 4ο λεπτό, μετά από 20 λεπτά στο τελείωμα, δηλαδή στο μέγιστο χρόνο παραμονής, στο μέγιστο βάθος είμαι στο 20ο λεπτό. Λίγο πιο πάνω έχω φτάσει στα 21 λεπτά, αφού έχω ανέβει στα 39 περίπου μέτρα, έχω κάτσει ένα λεπτό και βλέπετε ότι περνώντας ο χρόνος παραμονής μας υποβρυχίως αυξάνεται. Στο 24ο λεπτό με καθοδηγεί να βρίσκομαι στα 7 μέτρα, έτσι, και βλέπετε ότι για κάθε διαφορετική τελεία μου δείχνει και τον χρόνο κατάδυσης. Ακριβώς πιο δίπλα έχω το βάθος, έτσι, για παράδειγμα στο 4ο λεπτό θα βρίσκομαι στα 40 μέτρα, εκεί θα καθίσω μέχρι το 20ο λεπτό πάλι στα 40 μέτρα. Αν ανέβω λίγο πιο πάνω θα δω ότι μου λέει να κάνω ανάδυση στα 39, να αλλάξω σε Nitrox 32, να καθίσω 1 λεπτό, μεταβλήθηκε ο χρόνος, έτσι, από το 20 στο 21 στα 39 μέτρα. Ανεβαίνω πιο πάνω στα 7 μέτρα, αναπνέοντας ακόμα Nitrox 32, 6 μέτρα λίγο πιο πάνω, παραμονή μέχρι το 46ο λεπτό και πάει λέγοντας. Δίπλα ακριβώς από το depth, από το βάθος, βλέπω ένα drop menu,
όπου εδώ υπάρχουν τα αέρια ουσιαστικά που επέλεξα όταν ήμουν σε αυτήν εδώ την οθόνη, στο κουμπάκι με τις μπουκαλίτσες. Βλέπετε ότι εδώ έχω αέρα και Nitrox 32. Τα ίδια υπάρχουν και σε αυτό το drop menu, και ο λόγος που υπάρχουν εκεί είναι για να μην χρειάζεται κάθε φορά που θέλω να κάνω διαφοροποιήσεις στα αναπνεύσιμα αέρια να επιστρέφω σε αυτή την οθόνη. Μπορώ να το κάνω απευθείας χρησιμοποιώντας τα αέρια που έχω επιλέξει προηγουμένως. Εντάξει. Δίπλα CCR μόνο αν κάνω προγραμματισμό κατάδυσης με rebreather, οπότε για την ώρα το αφήνουμε. Μερική πίεση του αερίου σε κάθε σημείο, σε κάθε διαφορετική τελεία. Βλέπετε ότι κλικάροντας διαφορετικές τελείες μεταβάλλεται η μερική πίεση του οξυγόνου. Για παράδειγμα, το Nitrox 32 στα 39 μέτρα έχει μερική πίεση 1,56, ανεβαίνοντας σε μικρότερο βάθος στα 7 μέτρα η μερική πίεση μειώνεται στο 0,55, έτσι, και μειώνεται ακόμα περισσότερο αν ανέβω και σε λίγο μικρότερο βάθος στα 6 μέτρα, όπου γίνεται 0,51 και πάει λέγοντας. Δίπλα ακριβώς έχω το αντίστοιχο ναρκωτικό βάθος, όπου για τα 40 μέτρα βλέπετε ότι είναι στα κόκκινα, έτσι, είναι όπως το λέμε στην καταδυτική ορολογία, έχω την νάρκωση στο κεφάλι. Γι' αυτό λοιπόν και μου το εμφανίζει με κόκκινο. Αν θυμάστε, στον συγκεντρωτικό πίνακα είναι και εδώ κόκκινο. Να και ένα παράδειγμα των χρωματικών warnings που μου βγάζει στο συγκεντρωτικό πίνακα, ότι είμαι κοντά στο 1,6 μου λέει εδώ σε ό,τι αφορά τη μερική πίεση. Εντάξει. Θα δω ότι αν ανέβω σε μικρότερο βάθος, μάλλον με το Nitrox 32 στα 39 μέτρα, το END μειώνεται, πάει στα 32,1 μέτρα, δηλαδή είναι σαν να έχω νάρκωση στα 32 μέτρα ενώ βρίσκομαι στα 39. Ωραία. Ceiling ακριβώς πιο δίπλα, η κόκκινη γραμμή, βλέπετε ότι όσο είμαι σε μικρούς χρόνους παραμονής η οροφή είναι αρκετά μακριά, ουσιαστικά εδώ δεν έχω καθόλου οροφή. Μετά όμως από 16 λεπτά κατάδυσης συγγνώμη, η οροφή, το ceiling έχει κατέβει στα 4,8 μέτρα. Για το Nitrox 32 στα 39 μέτρα ανεβαίνει λίγο ακόμα, πάει στα 1,7 μέτρα, έτσι. Στα 7,1 είναι ακριβώς, βρισκόμαστε ακριβώς στο ταβάνι με το Nitrox 32 στα 7 μέτρα, πράγμα που σημαίνει ότι από εδώ που μου προτείνει κιόλας να κάνω στάση για 1 λεπτό, δεν πρέπει να ξεπεράσω αυτό το βάθος, γιατί αυξάνουν τις πιθανότητες να πάθω νόσο. Ατμόσφαιρες είναι η απόλυτη πίεση σε βάθος, στα 7 μέτρα 1,7, στα 40 μέτρα έχω 5 ατμόσφαιρες πίεση, έτσι, γνωστά από το Open Water. Αντίστοιχα λοιπόν δίπλα έχω OTUs για κάθε βάθος και χρόνο παραμονής. Θα δείτε ότι με το που φτάσω στα 40 μέτρα στο 4ο λεπτό τα OTUs μου είναι 1,5, αντίστοιχα και το CNS δίπλα στο 0,7, ενώ μετά από 15-16 λεπτά κατάδυσης τα OTUs αυξάνονται, πάνε στο 17,5 και το CNS στο 6,8, και φυσικά αυξάνονται όσο περνάει ο χρόνος της κατάδυσης. Στα 39 μέτρα πλέον έχουμε φτάσει στα 18,7 OTUs και 9,6 CNS, και βλέπετε ότι πλησιάζοντας προς την κατάδυση έχω φτάσει να έχω συγκεντρώσει 44 μονάδες OTUs και 11,8% CNS. Ακριβώς πιο δίπλα βλέπω την ένδειξη ICD, που σημαίνει Isobaric Counter Diffusion, ισοβαρική αντιδιάχυση. Το πρόγραμμα, έτσι, ένα επιπλέον καλό που έχει είναι ότι όταν κινδυνεύω από ισοβαρική αντιδιάχυση, η οποία είναι μια μορφή νόσου, μου βγάζει ένδειξη, έτσι, προκειμένου να τροποποιήσω ανάλογα. Η περίπτωση μάλλον που μπορεί να κινδυνεύω από ισοβαρική αντιδιάχυση είναι κατά την διάρκεια της ανόδου, ενώ έχω και αναπνέω ένα υψηλής περιεκτικότητας Trimix, αλλάζω σε αέριο αποσυμπίεσης με πολύ μικρότερη περιεκτικότητα σε ήλιο ή και καθόλου. Εντάξει, αυτή είναι συνήθως η περίπτωση που μπορεί να εμφανιστεί η σοβαρική αντιδιάχυση. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένδειξη, εντάξει, και μπορώ να προνοήσω προτού ολοκληρώσω το στήσιμο της κατάδυσης και προτού πάω να πραγματοποιήσω την κατάδυση. DCS εδώ δίπλα είναι η ένδειξη ότι έχω αυξήσει κατά πολύ τις πιθανότητες να πάθω νόσο, και πάμε να τα δούμε όλα αυτά εδώ στα δύο αυτά τετραγωνάκια ακριβώς κάτω από την πράσινη λωρίδα. Το μεν ένα κουτάκι μου δείχνει τον κορεσμό των ιστών, και θα δείτε ότι με το που φτάσω στα 40 μέτρα στο 4ο λεπτό
το μπλε είναι το επίπεδο του κορεσμού. Έτσι, αν καθίσω 14-15 λεπτά αυξάνεται το επίπεδο του κορεσμού και φυσικά ξεκινώντας την ανάδυσή μου αυτό αρχίζει σιγά σιγά σταδιακά και μειώνεται. Αν κάνω κλικ μέσα στο άσπρο αυτό τετραγωνάκι εξαφανίζεται, κλείνει και το δίπλα τετραγωνάκι είναι αυτό που μου δίνει τις χρωματικές ενδείξεις. Αυτά είναι τα χρώματα που θα αναβοσβήνουν οι τελείες αυτές οι τετράγωνες. Όταν λοιπόν αναβοσβήνουν κόκκινες, το είδαμε και λίγο νωρίτερα, σημαίνει ότι κινδυνεύω από νόσο των δυτών. Αν αναβοσβήνει μπλε σημαίνει ότι έχω πρόβλημα με την μερική πίεση του οξυγόνου. Μην το μπερδέψετε με την μπλε γραμμή του END. Έτσι. Αυτά εδώ τα τετραγωνάκια, αυτές οι ενδείξεις αφορούν τις τετράγωνες αυτές εδώ τελίτσες. Και από κάτω η σοβαρική αντιδιάχυση εμφανίζεται με κίτρινο χρώμα πάλι σε αυτές εδώ τις τετράγωνες τελίτσες. Okay. Κλικ πάλι μέσα σε αυτό και κλείνει το παράθυρο. Όπως είπα και νωρίτερα, στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω τους δύο τρόπους που μπορούμε να στήσουμε, να οργανώσουμε, να προγραμματίσουμε μια κατάδυση με το DecoCheck. Για σήμερα νομίζω ότι έχουμε καλύψει τις ρυθμίσεις του προγράμματος. Έτσι, για να σας δώσω μια ιδέα, μπορείτε να το κάνετε τον προγραμματισμό με δύο τρόπους, είτε χειροκίνητα, δηλαδή χρησιμοποιώντας το πληκτρολόγιό σας και παίζοντας με τα πλήκτρα, έτσι, με τα βελάκια, είτε χρησιμοποιώντας το κουμπάκι που σας έδειξα νωρίτερα εδώ στο File, New Dive, συγγνώμη, και ανοίγει αυτό εδώ το παράθυρο που πλέον ορίζοντας του τα δεδομένα θα μας καθοδηγήσει και θα μας δώσει το τελικό προφίλ της κατάδυσης. Για την ώρα σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το πρώτο βίντεο. Ανυπομονώ να σας δώσω το επόμενο και να αρχίσουμε να φτιάχνουμε, να στείλουμε μικρές καταδυσούλες με σκοπό την εξοικείωσή σας με το πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ για ακόμα μία φορά που ήσασταν μαζί μου. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια και χαρά σε όλους.